Παιδιά του λαού, απλά παιδιά του λαού, να ανεβαίνουν τις αγχώνες ψάλλοντας τον εθνικό ύμνο ή άλλα πατριωτικά άσματα, θεωρώντας τους εαυτούς τους τυχερούς. Και όχι μόνο. Θα πρέπει να πω ότι πολλοί ζήλευαν ακόμα αυτά τα παιδιά που με αυτόν τον τρόπο νικούσαν τον θάνατο και έμπαιναν στην αθανασία. Ο αγώνας δεν απέτυχε, αλλά δυστυχώς, όπως είπα, είχαν ήδη τα πράγματα τροχιοδρομηθεί προς άλλη κατεύθυνση. Δεδομένου ότι η Μεγάλη Βρετανία είχαν υπονομηθεί. Ήθελε να συντηρήσει ένα διεθνή ρόλο. Ήθελε να συντηρήσει στην Κύπρο κυρίαρχες πολεμικές βάσεις για να μπορέσει να διαδραματίσει ένα διεθνή ρόλο. Και αυτό προϋπέθεται μια εσωτερική ανομαλία μεταξύ Ελληνοκυπρίων και Τούρκοκυπρίων. Θα θέλω να πληροφορήσω τον τηλεθεατή ότι δεν υπήρξαν ανομαλίες μεταξύ Ελληνοκυπρίων και Τούρκοκυπρίων και ακόμα όταν υπήρχαν ελληνοτουρκικοί πόλεμοι. Και επομένως υπήρχε τρόπος μιας ομαλής ανέλυξης προς μια πραγματική ανεξαρτησία, αν όχι προς την Ένωση. Και επομένως ήταν λογική η απόφαση να αρχίσει ο αγώνας της ΕΟΚΑ και νομίζω ότι